Το σχολείο μου θέλω να στέκεται ενάντια σε κάθε είδους διάκριση. Κάθεσαι. Κάθομαι. Πιστεύω σε ένα σχολείο που η ανθρώπινη ποικιλομορφία Είναι σεβαστή από όλους. Θέλω ένα σχολείο ψηφιδωτό που χωρά κάθε κουλτούρα. Το σχολείο μου θέλω να είναι η Ευρώπη μου. η Ευρώπη μου θέλω να είναι το σχολείο μου. Thank you.